Παίξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζορτζ λατρεύει και αυτός τους νερόλακους. Τζορτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζορτζ. Τζορτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζορτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζορτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Κοίτα, Τζορτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζορτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Φτάσου, Τζορτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία, είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζορτζ, λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Έλα, Τζορτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, έλα, μάτεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακους. Ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά, λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο παπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα, ο Τζορτζ, η μαμά και ο παπάς τρώνε το πρωινό τους. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζορτζ δεν βλέπουν την ώρα να βγουν στον κήπο για να παίξουν. Μαμά, σε παρακαλώ, να πάμε έξω να παίξουμε. Θα βγείτε να παίξετε όταν θα έχετε φάει το πρωινό σας. Τζορτζ, μην πίνεις το χυμό σου τόσο γρήγορα. Ο Τζορτζ ήπια το χυμό του πολύ γρήγορα και τώρα έχει λόξιγκα. Μπορούμε να πάμε να παίξουμε τώρα, μαμά? Όχι όσο έχει λόξιγκα ο Τζορτζ. Μα του πέρασε ο λόξιγκα του Τζορτζ, μαμά. Έτσι δεν είναι, Τζορτζ? Εντάξει, μπορείτε να βγείτε έξω να παίξετε, αλλά να προσέχεις τον Τζορτζ.
Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν να παίζουν στον κήπο. Τζορτζ, θα σου πετάξω την μπάλα και εσύ πρέπει να την πιάσεις. Τζορτζ, σε παρακαλώ, σταμάτα. Τζορτζ, τώρα θα μου πετάξει εσύ την μπάλα και εγώ πρέπει να την πιάσω. Τζορτζ! Πω, ο λόξιγκας του Τζορτζ τους χαλάει το παιχνίδι. Τζορτζ, ξέρω πώς θα σου περάσει ο λόξιγκας. Πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέω. Τρίψε το κεφάλι σου και τρίψε τα κοιλιά σου. Ωραία, τώρα σου πέρασε ο λόξιγκας. Η θεραπεία της Πέπα δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα. Τζορτζ, δεν το έκανες σωστά. Ξέρω έναν άλλον τρόπο για να σου περάσει ο λόξιγκας. Πρώτα, πήδα πάνω κάτω 3 φορές το ένα πόδι. Τώρα, κούνα τα χέρια σου πάνω κάτω και βγάλε έξω τη γλώσσα σου. Και τώρα, κλείσε τα μάτια σου και κάνε πολύ γρήγορα 3 στροφές. Ούτε η νέα θεραπεία της Πέπα έχει αποτέλεσμα. Ο λόξιγκας του Τζορτζ συνεχίζεται. Το βρήκα! Το άρρωστο γουρουνάκι για να γιατρευτεί πρέπει να πάθει σοκ. Τζορτζ, πρέπει να σε τρομάξω. Αλλά να θυμάσαι ότι το κάνουμε σαν παιχνίδι για να σταματήσει ο λόξιγκας. Να θυμάσαι, θα σε τρομάξω στα ψέματα. Πέπα, δεν πρέπει να κάνεις τέτοια αστεία στον Τζορτζ. Είναι πολύ μικρός. Συγγνώμη, μαμά. Προσπαθούσα να του κόψω το λόξιγκα. Ο λόξιγκας του Τζορτζ σταμάτησε. Να ο παπάς γουρουνάκης με 2 ποτήρια χυμό. Τζορτζ, αν το πιεις πολύ γρήγορα θα σε ξαναπιάσει λόξιγκας. Εγώ δεν είμαι μικρή σε τον Τζορτζ. Μπορώ να πίνω χυμό όσο γρήγορα θέλω. Η Πέπα, ο Τζορτζ, η μαμά και ο παπάς τρώνε το πρωινό τους. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζορτζ δεν βλέπουν την ώρα να βγουν στον κήπο για να παίξουν. Μαμά, σε παρακαλώ, να πάμε έξω να παίξουμε. Θα βγείτε να παίξετε όταν θα έχετε φάει το πρωινό σας. Τζορτζ, μην πίνεις το χυμό σου τόσο γρήγορα. Ο Τζορτζ ήπια το χυμό του πολύ γρήγορα και τώρα έχει λόξιγκα. Μπορούμε να πάμε να παίξουμε τώρα, μαμά? Όχι όσο έχει λόξιγκα ο Τζορτζ. Μα του πέρασε ο λόξιγκα του Τζορτζ, μαμά. Έτσι δεν είναι, Τζορτζ? Εντάξει, μπορείτε να βγείτε έξω να παίξετε, αλλά να προσέχεις τον Τζορτζ. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν να παίζουν στον κήπο. Τζορτζ, θα σου πετάξω την μπάλα και εσύ πρέπει να την πιάσεις. Τζορτζ, σε παρακαλώ, σταμάτα. Τζορτζ, τώρα θα μου πετάξει εσύ την μπάλα και εγώ πρέπει να την πιάσω. Τζορτζ! Πω, ο λόξιγκας του Τζορτζ τους χαλάει το παιχνίδι. Τζορτζ, ξέρω πώς θα σου περάσει ο λόξιγκας. Πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέω. Τρίψε το κεφάλι σου και τρίψε τα κοιλιά σου. Ωραία, τώρα σου πέρασε ο λόξιγκας.
Η θεραπεία της Πέπα δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα. Τζορτζ, δεν το έκανε σωστά. Ξέρω έναν άλλον τρόπο για να σου περάσει ολόξυλες. Πρώτα, πήδα πάνω κάτω 3 φορές το ένα πόδι. Τώρα, κούνα τα χέρια σου πάνω κάτω και βγάλε έξω τη γλώσσα σου. Και τώρα, κλείσε τα μάτια σου και κάνε πολύ γρήγορα 3 στροφές. Ούτε η νέα θεραπεία της Πέπα έχει αποτέλεσμα. Ο Λόξιγκας του Τζορτζ συνεχίζεται. Το βρήκα! Το άρρωστο γουρουνάκι για να γιατρευτεί πρέπει να πάθει σοκ. Τζορτζ, πρέπει να σε τρομάξω. Αλλά να θυμάσαι ότι το κάνουμε σαν παιχνίδι για να σταματήσει ο Λόξιγκας. Να θυμάσαι, θα σε τρομάξω στα ψέματα. Πέπα, δεν πρέπει να κάνεις τέτοια αστεία στο Τζορτζ. Είναι πολύ μικρός. Συγγνώμη, μαμά. Προσπαθούσα να του κόψω το Λόξιγκα. Ο Λόξιγκας του Τζορτζ σταμάτησε. Να ο παπάς Γουρουνάκης με 2 ποτήρια χυμό. Τζορτζ, αν το πιεις πολύ γρήγορα θα σε ξαναπιάσει Λόξιγκας. Εγώ δεν είμαι μικρή σε τον Τζορτζ. Μπορώ να πίνω χυμό όσο γρήγορα θέλω. Η Πέπα και ο Τζορτζ παίζουν στο σπίτι της γιαγιάς Γουρουνίτσας και του παππού Γουρουνάκη. Παππού, πιάσε! Πιάσε! Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος! Παππού, τι κάνεις εκεί? Φυτεύω αυτούς τους σπόρους. Σπόρους? Και τι κάνουν οι σπόροι? Οι σπόροι γίνονται φυτά. Κάνω μια μικρή τρύπα και βάζω το σπόρο μέσα. Μετά τον σκεπάζω με χώμα και τον ποτίζω. Όλα στο κήπο μου έχουν βγει από μικρούλικα σποράκια, σαν αυτό. Ακόμα και η μεγάλη μιλιά. Ω, ναι. Αυτό το μικρό σποράκι θα μεγαλώσει και θα γίνει μια μικρή μιλίτσα σαν αυτή. Και αυτή η μικρή μιλίτσα θα γίνει μια μεγάλη μιλιά σαν αυτή. Αου! Και μέσα σε αυτό το μήλο υπάρχουν κι άλλοι σπόροι. Για να γίνουν κι άλλα δέντρα. Ακριβώς. Παππού! Θέλω να φυτέψω ένα σπόρο. Θέλεις να φυτέψεις ένα σπόρο φραουλιάς? Ναι, αμέ. Από αυτόν τον σπόρο θα φυτρώσει μια υπέροχη φραουλιά. Πρώτα, σκάψε μια τρυπούλα. Μετά θα βάλω μέσα το σπόρο και θα το σκεπάσω με χώμα. Να σου το ποτίσω εγώ. Όχι. Θέλω να το ποτίσω εγώ. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να μεγαλώσει. Η Πέπα και ο Τζορτζ περιμένουν ο σπόρος να μεγαλώσει. Μα δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πέπα. Θα πάρει πολύ καιρό για να μεγαλώσει. Πέπα, Τζορτζ, είναι ώρα να πάμε σπίτι. Να περιμένουμε να μεγαλώσει η φραουλιά μου. Ήθελα να φάω φράουλες με το τσάι. Μην ανησυχείς, Πέπα. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, ο σπόρος θα έχει γίνει μεγάλο φυτό. Και θα φάμε φράουλες. Ναι. Έλα, Πέπα. Γεια σου, παππού. Γεια σου, φραουλιά. Ο παππούς Γουρουνάκης φροντίζει τη φραουλιά της Πέπα. Μετά από πολλές μέρες, ο παππούς Γουρουνάκης βλέπει να έχει φυτρώσει ένα μικρό φυτό.
μέρα με τη μέρα το φυτό μεγαλώνει όλο και πιο πολύ. Και μια μέρα ο παππούς Γκουρουνάκης βρίσκει κάτι πολύ ξεχωριστό. Φράουλες! Παππού, γυρίσαμε! Η Πέπα και ο Τζόρτζ ήρθαν πάλι να παίξουν. Παππού, μεγάλωσε το φυτό μου! Ναι! Κοίτα! Φράουλες! Ευχαριστώ, παππού. Παππού, γίνεται να φυτέψουμε κάτι άλλο? Ναι! Τώρα είναι η σειρά του Τζόρτζ να διαλέξει. Ναι, διάλεξε εσύ, Τζορτζ. Διάλεξε ένα καρότο. Παππού, νομίζω ο Τζορτζ θέλει να φυτέψει ένα καρότο. Τζόρτζ, θα σου άρεσε να φυτέψεις ένα καρότο? Όχι. Τι θα σου άρεσε να φυτέψεις? Ο Τζορτζ σκέφτηκε τι θέλει να φυτέψει. Δεινόσαυρος. Ο Τζορτζ θέλει να φυτέψει ένα δεινοσαυρόδεντρο. Χαζούλη, Τζορτζ. Οι δεινόσαυροι δεν φυτρώνουν σε δέντρα. Δεινόσαυρος.